Κοιτάξτε, το είχαμε πει λίγο πριν τις εκλογές ότι η πιθανότητα είναι εκτός συγκλονιστικού απρόοπτου ο κύριος Ερντογάν θα έβγαινε, παρά το τι λέγανε κάποια exit polls στην γειτονική χώρα, και είχαμε εξηγήσει για ποιο λόγο. Ο κύριος Ερντογάν βέβαια δεν πήγε στην Αγία Σοφία, βέβαια άφησε ανοιχτή την Αγία Σοφία για να πάνε οι οπαδοί του, όπου το κάνανε γήπεδο, έτσι, ίσως το ιερότερο τέμενος της Ορθοδοξίας, έτσι, και της Ορθόδοξης Χριστιανικής πίστης, την οποία την έχει κάνει και τζαμί. Άρα λοιπόν αυτός προσπάθησε να κρατήσει αυτό που λέμε low profile, ένα χαμηλό προφίλ, χωρίς όμως να κάνει έκπτωση στην ιδεολογία του και στο πανισλαμικό πρόταγμα και εθνικιστικό φυσικά, έτσι, το οποίο έχει διαποτίσει την τουρκική κοινωνία. Άρα νομίζω ότι το επόμενο χρονικό διάστημα, τουλάχιστον στο αρχικό στάδιο, θα προσπαθήσει να κρατήσει κάποια προσχήματα αναφορικά και με τις σχέσεις του με την πατρίδα μας και φυσικά και με τη Δύση, διότι έχει τεράστια προβλήματα να αντιμετωπίσει από εδώ και πέρα η Τουρκία και ως κράτος εσωτερικά με την οικονομία, αλλά και βέβαια βλέπετε ότι τα πράγματα πάνε από το κακό στο φθηνορότερο στην Ουκρανία, οπότε θα αντιμετωπίσει τεράστιο γεωπολιτικό ζήτημα το αμέσως επόμενο χρονικό διάστημα επίσης. Αρχικώς να ξεκαθαρίσουμε ότι το ΔΝΤ, αυτό θα το θυμούνται και οι φίλες και οι φίλοι από τη δικιά μας περίπτωση, δεν μπορεί να δώσει τα χρήματα τα οποία χρειάζεται, δίνει ένα συγκεκριμένο ποσοστό με βάση τη συμμετοχή του κάθε κράτους στο ταμείο, έτσι, στα χρήματα τα οποία δίνει για να φτιαχτεί αυτό το pool από όπου παίρνουν τα διάφορα κράτη όταν χρειάζονται. Αυτό όμως το οποίο είναι σημαντικό το ΔΝΤ είναι ότι θα δώσει την τεχνική υποστήριξη, το know-how, έτσι ώστε να δοθεί το πράσινο φως στα χρηματοπιστωτικά ιδρύματα της Δύσης να συμμετάσχουν σε ένα πρόγραμμα διάσωσης της Τουρκίας, διότι πραγματικά για τέτοιο συζητάμε. Όπως πολύ σωστά είπατε, δεν είναι πάρα πολύ δύσκολο να βρει τα ποσά τα οποία χρειάζεται ο κύριος Ερντογάν από εδώ και πέρα, και αυτό δεν είναι γιατί η τουρκική οικονομία που λέμε ότι καταραίει εδώ και 10 χρόνια και δεν έχει καταρρεύσει, είναι ότι αντιμετωπίζει αντικειμενικό ζήτημα μετά τους σεισμούς. Μετά τους σεισμούς μια περιοχή όσο τα μισά Βαλκάνια, γιατί πρέπει να το σημειώσουμε αυτό και να το καταλάβουν οι φίλες και οι φίλοι, ισοπεδώθηκε. Το ποσό το οποίο έχουν βγάλει είναι αρχικώς περί τα 100 δισεκατομμύρια, το οποίο αναμένεται να είναι αρκετά παραπάνω έως πολύ παραπάνω. Πολύ απλά καμία χώρα ή κανένα χρηματοπιστωτικό ίδρυμα ή κανένας οργανισμός δεν έχει όλα αυτά τα χρήματα. Άρα, ακόμα και αν δεχτούμε ότι θα τα πάρει από κάποιο συνδυασμό ευρασιατικών δυνάμεων, οι ευρασιατικές αυτές δυνάμεις, από τη στιγμή που έχουν να δώσουν τέτοια ποσά, θα πρέπει να τα δώσουν με κάποιο αυτό, να επιθυμίσω το conditionality που λέμε. Δηλαδή, θα πρέπει να υπάρχουν όροι. Οι όροι θα είναι προφανώς αγοράζουμε Τουρκία, εάν είναι Κινέζοι, εάν είναι Άραβες, όπως το κάνανε τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιρέτα πριν κάμποσο καιρό με το χρηματιστήριο κτλ. Να υπενθυμίζω. Σίγουρα όμως θα μπει, όπως πολύ σωστά λέτε, με κάποιο τρόπο το ΔΝΤ στην εικόνα. Αυτό, όπως καταλαβαίνετε, είναι το αποφεύγει όπως ο διάολος στο λιβάνι, γιατί το εσωτερικό οικονομικό του πρόταγμα του κυρίου Ερντογάν ήταν ότι έδιωξε το ΔΝΤ.